Ωραία, πάμε και χεράκια κύκλο μπροστά. Πήγαμε και πίσω. Ωραία, φύγαμε ψηλά δεξιά-αριστερά. Και στροφή με μπουνίτσα. Σταυρούλα, έχεις κάνει kickboxing. Εσύ. Φαίνεται. Πήγαμε ψηλά γόνατα. Πήγαμε και πίσω. Ακούτε μουσική, Για να απαντάτε, ακούτε και εμένα, είμαστε καλά. Ωραία, μένουμε σταθερές και πάμε λυγίζω, τεντώνω μία από τη μία, μία από την άλλη. Ουσιαστικά λυγίζω πόδια, τεντώνω πόδια και απλά τεντώνω μία το ένα πόδι από τη μία, μία από την άλλη. Μπράβο. Ωραία, φύγαμε κάτω, πιέζω λίγο, ανοίξτε πόδια προς τα έξω, γόνατα προς τα έξω και ευθείο ο κορμός. Τρίβουμε από τη μια, πιέζουμε. Προσέξτε μπροστά γόνατο, πίσω τα δάχτυλα των ποδιών. Την άλλη. Ωραία, χαλαρώστε, τεινάξτε και πάμε για καθίσματα. Πόδια κοιτάνε μπροστά, προσέχετε γόνατα να είναι πίσω τα δάχτυλα των ποδιών, εντάξει. Ευθείο ο κορμός όσο γίνεται και καθισματάκια. Απλά. Φύγαμε.
Προσέξτε γόνατα. Μπράβο, 10 ακόμα. 9. Ανεβείτε τελείως πάνω, όταν ανεβαίνετε, ισιώστε. Ισιώστε φάρτε. Μπράβο. 6. 5. 4. Προσέχω γόνι. 3. 2. Τελευταίο μένω κάτω. Μείνετε εσείς, λέω εγώ τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε κάθισμα και ανοίγω πόδι, κλείνω πόδι. Ανοίγω πόδι, κλείνω πόδι, πηδώ. Ανοίγω, κλείνω. Ανοίγω, κλείνω, πηδώ. Φύγαμε. Ανοίγω, κλείνω. Ανοίγω, κλείνω, πηδώ. Ανοίγω, κλείνω. Ανοίγω, κλείνω, πηδώ. Μπράβο. Αν δεν μπορώ το πηδώ, ανεβαίνω εδώ, μητούλες και κάτω. Μπράβο. Το άνοιγμα ουσιαστικά είναι πάτημα. Εντάξει. Πάτημα. Δεν κάνω δηλαδή ποδαράκι μητούλα. Πάτημα. Προσέχετε γόνατα. Η κάθε μια κατεβαίνει όσο μπορεί. Προσέξτε την επιστροφή να κατεβαίνετε κάτω. Το πηδηματάκι. Μαριά. Από εδώ ανοίγεις, κλείνεις, ανοίγεις, κλείνεις, πηδάς. Πάμε. 2 ακόμα. Τελευταίο. Και χαλαρώστε. Το ίδιο, αλλά θα προσθέσουμε μία ακόμα κίνηση. Χαλαρώνετε εσείς, δείχνω εγώ. Εντάξει. Ξαναλέω. Κατεβαίνω. Ανοίγω πόδι και πατάει. Σαν να κάνω κάθισμα πάλι. Επιστρέφει. Ανοίγει, πατάει. Επιστρέφει. Πηδώ. Ψηλά 4 φορές γόνατα. Και ξανά. Εντάξει. Ετοιμαστείτε σιγά σιγά, στις 10 δεύτερα ξεκινάμε. Σε 3, 2, 1, πάμε. Μπράβο. Σφίξτε και λέτε όταν ανεβάζετε ποδαράκια. Μπράβο, στο ρυθμό της καθεμία. Άμα δεν μπορώ, δεν ζορίζομαι. Χαλαρά. Ωραία, και όταν σηκώνω ποδαράκι, σφίξτε κυλίτσα. Σφίξτε κυλίτσα. Σαν να κάνω κοιλιακούς ουσιαστικά. Πάμε. 3, 2, 1, χαλαρώστε. Μπράβο. Άλλη μία το ίδιο, εντάξει. Εντάξει. Πολύ χαίρομαι. Ετοιμαστείτε. Φτιάχτείτε σε 3, 2, 1, πήγαμε. Αν έχω κουραστεί, κάνω το ίδιο, πιο ήρεμα, πιο αργά δηλαδή. Από το να σταματήσετε τελείως, προτιμώ να το κάνω πιο αργά.
Προσέχω γόνατα. Αναπνέετε. Δεκαπέντε δεύτερα ακόμα. Τρία, δύο, ένα, χαλαρώνω. Εντάξει τα πόδια. Αντέχετε. Πες τώρα αντέχουμε, δεν αντέχουμε, καλά κρασιά. Λοιπόν, πάρτε μια ανάσα, εσείς δείχνω εγώ. Θα ξανακάνουμε καθίσματα, αλλά θα κοιτάνε τα δάχτυλα προς τα έξω. Εδώ, εντάξει, και ευθεία ο κορμός. Τώρα δεν φεύγω μπροστά, μένω ευθεία. Από εδώ, για αρχή, θα στρίβω μία από τη μία, κέντρο, μία από την άλλη, κέντρο. Εντάξει, προσέχω όταν στρίβω, απλά έρχεται το πόδι πίσω, δεν κουνάω το άλλο, δεν φεύγω μπροστά, γόνατο πάντα πίσω τα δάχτυλα των ποδιών. Ανοίξτε πόδια, ετοιμαστείτε, φτιαχτείτε, μια δεξιά, μια αριστερά. Σε 3, 2, 1, φύγαμε. Σφίξτε σώμα, σφίξτε κοιλίτσα, κοιλιακούς και γλουτούς. Δέκα δεύτερα ακόμα. Τρία, δύο, ένα, μένω σε ένα από τις δύο πλευρές και μικρές πιέσεις προς τα κάτω. Πιέζω, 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 πιέζω. Ευθεία ο κορμός, έξω το στήθος, πίσω οι ώμοι, σφίξτε κοιλίτσα και κοιλιακούς και γλουτούς, συγγνώμη. Πιέζω, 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και χαλαρώνω. Λοιπόν, θυμάστε ποιο πόδι είχατε πίσω. Αν είχατε το δεξί, θα πάμε να κάνουμε το ίδιο με πόδι αριστερό πίσω, εντάξει. Η κάθε μία το άλλο από αυτό που είχε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα κάνοντας δεξιά-αριστερά και μετά θα μείνουμε, οκ. Αυτό δεν γίνεται πάνω στο ίδιο πόδι, να αλλάξετε. Φτιαχτείτε, ανοίξτε ποδαράκια. Ξεκινάμε πρώτα εδώ, εντάξει. Σε 3, 2, 1, πήγαμε. Μπράβο. Σκοπός δεν είναι να γυρίσει τόσο το σώμα, όσο από τη μέση και κάτω. Ωραία. Έτσι ακόμα. 5, 4, 3, 2, τελευταίο μένετε και φύγαμε τη 6. Φανή, χαλάρωσε χεράκια. Εννοούσε εδώ. Μπροστά, αλλά χαλαρά. Εδώ. Πάμε, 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 πάμε. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Χαλαρώνω. Πώς είστε? Καλά είστε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αντίθετο χέρι, πόδι έρχονται κοντά. Εδώ. Κάνουμε 4 και αφού κάνουμε 4, μετράω 10 και κάνω twist step. Εντάξει. Ετοιμαστείτε σε 3, 2, 1. Φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, από την αρχή. Μπράβο, σφίξτε η κοιλίτσα, προσέξτε μην φεύγετε πίσω. Μην είστε εδώ, μπροστά ο κορμός, σφίξτε κοιλιά. Κοιλιακούς δουλεύουμε εκείνη την ώρα ουσιαστικά.
κάθε μια στο ρυθμό της. Πάμε. Προσέχω να μην φεύγει πίσω το σώμα, μπροστά φεύγω. Όταν πάω κοντά στο πόδι, μπροστά, με τη κυλίτσα. Ένα τελευταίο για την κάθε μια. Και αφού το ολοκληρώσετε, χαλαρώνετε. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε ένα συνδυασμό όλων αυτό που κάνουμε. Καλά, όταν λέω χαλαρώστε δεν εννοώ καθίστε στο καναπέ, εννοώ περπατήστε στον χώρο. Λοιπόν, θα πάμε στο πλάι του στρώματος. Συνδυασμός, εντάξει, χαλαρώνετε εσείς, κάντε διατασούλες μέχρι εγώ να δείξω. Κατεβαίνουμε καθισματάκια και τα πόδια μπροστά. Περπατώ μέχρι το πλάι, 2-3 βηματάκια ουσιαστικά, πηδώ και 4 παλαμάκια. Εντάξει, ξανακατεβαίνω. Πηγαίνω από την άλλη πλευρά στο πλάι, πηδώ, είπαμε, αν δεν μπορώ να πηδήξω μυτούλες και κάτω και 4 εδώ. Και ξανά, προσέξτε λίγο όταν πηγαίνετε στο πλάι, προσέχω γόνατα να είναι πίσω, μην μου κάνετε αυτό το πράγμα. Συνέχεια κάτω και απλά περπατώ. Απ' τη μία 4, απ' την άλλη 4. Οκ. Ετοιμαστείτε, φτιάχτείτε σε 3. 2, 1, φύγαμε. Μπράβο, όσες πηδάτε, δεν χρειάζεται να πάμε μέχρι ψηλά ταβάνι. Νορμάλ πηδηματάκι, εντάξει. Και στο κατέβασμα πάντα λυγίζω πόδια. Δεν κατεβαίνω και φρακάρω εδώ, πάντα λυγίζω, να απορροφηθεί ο κραδασμός. Πάμε. Μπράβο, προσέξτε όταν χώρο πηδάτε, κατεβαίνουμε κάτω και μετά ξανανεβαίνουμε την όποια άσκηση. Μπράβο, κατεβαίνω κάτω. Μπράβο. Μπροστά ο κορμός. 30 τελευταία δεύτερα. Πάμε. Δεκαπέντε. Τέσσερα, 3, 2, 1 και χαλαρώνω. Ωραία, χαλαρώστε, δεν πάρτε λίγο νεράκι, φτιάξτε κάμερες και πάμε να κάτσουμε κάτω.
Εντάξει είστε. Δήμητρα, την παλεύεις. Να σας δω, σας βλέπω όλοι. Ωραία, λοιπόν, πάμε, ξαπλώνουμε. Τεντώνουμε χεράκια πίσω. Προσέχουμε γενικά στους κοιλιακούς η μέση να κουμπάει κάτω στο έδαφος. Σφιχτή κυλίτσα για να κουμπάει μέσα στο έδαφος. Και ιδανικά ανεβαίνω μέχρι πάνω και επιστρέφω. Αν δεν μπορώ, ανεβαίνω μέχρι τα γόνατα και επιστρέφω. Εντάξει, ό,τι και αν επιλέξετε, σφιχτή κυλίτσα. Η κοιλιά μας ανεβάζει, η κοιλιά μας κατεβάζει. Ετοιμαστείτε και φύγαμε. Βγάζω αέρα στο ανέβασμα. Φύγω κυλίτσα για να ανέβω. Ωραία, και όσοι ανεβαίνουμε μέχρι τη μέση, προσέχουμε τη γούνη μακριά από το στέρνο. Κοιτάω πάνω από τα γόνατα. Δεν ανεβάσματα ακόμα. 9. Μετράμε βάση τα κορίτσια που ανεβαίνετε μέχρι πάνω. Όσο πηγαίνετε μέχρι τη μέση μπορεί να κάνετε λίγο παραπάνω. 8. 7. 6. Σηκωστή κυλίτσα. 5. 4, 3, 2, τελευταίο χαλαρώνω, μένω κάτω, φέρνω χεράκια δεξιά-αριστερά από το σώμα μου, ποδαράκια μυτούλες, φύγω κοιλιά να μην σηκωθεί μέσα από το έδαφος. Και ανεβάζω ποδαράκι, ένα λάθος, μία το ένα, μία το άλλο, όλη η κίνηση από το ισχύο. Πάμε, δεν λυγίζω, τεντώνω γόνατα, πόδι ανεβαίνει από το ισχύο. Από το ισχύο. Καμία κίνηση στο γόνατο, σαν να το έχετε, ξέρω εγώ, με γύψο που λέει ο λόγος. Δείξτε κυλίτσα. Να μην σηκώνει τη μέση από το έδαφος, χαλαρή η ώμη σας, αναπνέετε, εισπνέω του εκπνέω στόμα. 10 ακόμα, 9, 8, 7, 6, ρούλα είναι διπλό αυτό που μετράω, 5, 4, 3, 2, ένα τελευταίο, συνεχίζω, αλλά όποια μπορεί σηκώνει κορμό. Είμαστε εδώ, όποια μπορεί. Όποια δεν μπορεί, κάτω κορμός, συνεχίζει πόδια. Πάμε. Προσέχω, κοιτάω πάνω από τα πόδια μου, πηγούνι μακριά από το στέρνο. Αν ενοχλεί ο αυχένος μπορώ να φέρω χέρι να στηρίξω, όχι να πιέσω, να στηρίξω. 10 ακόμα. 9, 8, 7, 6, 5. Μ' αρέσει, εντάξει. Ωραία. 2. Τελευταίο. Χαλαρώστε. Μπράβο, κορίτσι. Λοιπόν, πατήστε γερά, πάμε να χαλαρώσουμε λίγο κοιλιακή, χέρια δεξιά-αριστερά από το σώμα, πατάω καλά κάτω, σφίγγω τους γλουτούς και ανεβάζω λεκάνη ψηλά και επιστρέφω. Βγάζω αέρα, ανεβαίνω, εισπνέω, κατεβαίνω. Πάμε. Πηχτή γλουτή,
η κυλίτσα. Ωραία, ανεβαίνω όσο περισσότερο μπορώ και με επιτρέπει και η μέση μου. Πάμε. Κιλά. Φίξτε κυλίτσα. Φίξτε γλουτούς. Φανή, πού το έχεις το χέρι σου? Όχι, φέρε το κάτω, χαλάρα. Μα λέω κι εγώ, κάτι δεν βλέπω καλά, τι γίνεται? Ωραία, φύγαμε 2 ακόμα. Ένα τελευταίο και μένω ψηλά. Σφίξτε γλουτούς. Μείνετε χωρίς να κάνετε τίποτα, απλά μείνετε. Χωρίς να κάνω πίεση. Μένω, αναπνέω. Σφίγγω γλουτούς να μην περνάει η μέση μου και να μην κατέβει ο ποπός. Ψηλά ποπός. Αν δεν μπορώ να βάλω χέρια από κάτω να στηρίξω. Ιδανικά δεν θέλουμε βέβαια, αλλά λέμε τώρα. Και πάμε πιέσεις προς τα πάνω. Πιέζω. Είμαι ήδη ψηλά και πιέζω. Δεν ανεβοκατεβαίνω. Σταυρούλα πιο πάνω. Μην κατεβαίνω τόσο πολύ. Πιέζω. Πάνω. Ωραία. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και χαλαρώ. Ποδαράκια στήθος, χέρια κεφάλι, παίρνω μια ανάσα και πάμε για πλάγι. Όποια δεν μπορεί τους γρήγορους, δηλαδή εδώ, αντί να έχει πόδια κάτω, ας τα έχει ψηλά και να ανεβοκατεβάζει τον κορμό. Δηλαδή να ανεβαίνει, να πηγαίνει από τη μια, να κατεβαίνει, να παίρνει την ανάσα της και από την άλλη. Να κατεβαίνει, να παίρνει την ανάσα της. Εντάξει, όποια μπορεί το γρήγορο, ψηλά κορμός και γρήγορα. Όποια δεν μπορεί, πιο αργά. Ετοιμαστείτε, φτιαχτείτε και φύγαμε. Μπράβο, εγώ θα μετράω με βάση το γρήγορο. 3, 4. Ρούλα, τεντώνω λυγίδα ποδαράκια. Εντώνω, όχι, εντάξει. Πάμε. Ωραία. Τεντώνω λίγο. Μπράβο. Μπαράκι λίγο πιο χαμηλά. Ενώ μην είσαι εκεί ψηλά, να είσαι εδώ. Στην ευθεία. Μπράβο. Πάμε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και χαλαρώστε. Εντάξει είστε? Εντάξει. Τέλεια. Αφού είστε εντάξει, να μην κάνουμε και ένα συνδυασμό. Να κάνουμε και ένα συνδυασμό τώρα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα, ακούστε. Θα ανέβουμε 4 φορές, όχι μέχρι πάνω, μέχρι τα γόνατα. Άρα, χέρια πίσω, ανεβαίνω γόνατο, επιστρέφω. Ανεβαίνω, επιστρέφω, 3-4. Μένω και φύγαμε ποδαράκια. Αν δεν μπορώ να μείνω, μένω κάτω και φύγαμε ποδαράκια. Κάνω 10 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Οκ. Αφού κάνω 10 ποδαράκια, μένουν πόδια ψηλά, χέρια, κεφάλι και πάμε 10 πλάγι. Όταν λέω 10, 1, 2, 3, 4, 5, εντάξει. Και αφού κάνω και τους 10 πλάγιους, κατεβαίνω τελείως και κάνω και 4 ανεβάσματα της λεκάνης. Σ' άρεσε? Τέλειο, πάρα πολύ, χαίρομαι. Ξαναλέω, 4, 10, 10 και 4. Και ξανά από την αρχή. Οκ. Αυτά. Ετοιμαστείτε
Θέλουμε να ξεκινήσουμε όλες μαζί. Ξεκινάμε με τα χεράκια πίσω για να πιάσουμε τα γόνατα. Σε 10 δεύτερα ξεκινάμε. Σφίξτε πολύ καλά κυλίτσα και αναπνέτε. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε όλα πάρα πολύ γρήγορα. Αλλά να σφιχτεί η κυλίτσα και αναπνοούλα. Σε 3, 2, 1, φύγαμε. Μαράκι, όχι μέχρι πάνω, μέχρι το γόνατο. Μπράβο, κορίτσι. 4 κοιλιακούς μέχρι το γόνατο. 10 ανεβοκατεβάζουμε τα ποδιών. 10 πλάγιους. Και 4 λεκάνη ψήλα. Μπράβο. Συνεχίζετε κανονικά. Είστε κινήστε. Αναπνέετε και στο ρυθμό σας. Δεν χρειάζεται να ζορίζετε αν δεν μπορείτε. Στο ρυθμό σας. Μπράβο. Πηγούνι μακριά από το στέρνο. Τελευταίο λεπτό. Το ρυθμό σας. Αναστασία, τώρα ποδαράκια ανεβοκατεβαίνει. Πατάνε κάτω, πατάνε, όχι ποδήλατο. Μπράβο, αυτό. 30 τελευταία δεύτερα. Όταν τελειώσει ο χρόνος, όποια θέλει μπορεί να τελειώσει αυτό που κάνει και μετά να σταματήσει, να μην το αφήσει στη μέση, λέω εγώ τώρα, επειδή τελειώσει ο χρόνος, λέω εγώ τώρα. Τρία, 2, 1, ο χρόνος τελείωσε. Εσύ είσαι, εντάξει, οκ. Ρούλα, μόνο εσύ συνεχίζεις. Και το μαράκι, εντάξει. Εντάξει, είστε. Ωραία, χαλαρώστε, φέρτε ποδαράκια σας λίγο στο στήθος. Ανοίξτε χέρια, πόδια από τη μια, κεφάλι από την άλλη και μείνετε. Προσπαθήστε τα πόδια να κουμπάνε κάτω. Και από την άλλη. Ωραία. Και φύγαμε μπρουμητά για την ακρίβεια σε θέση γονάτισης. Λίγο τόσο τέλος να ζοριστούμε. Λιγάκι πολύ. Τελειώσε. Λοιπόν, επειδή θα κάτσουμε αρκετά σε θέση γονάτισης, αν πονάνε τα γόνατα, πάρτε ένα μαξιλαράκι, βάλτε το από κάτω, μια πετσετούλα, κάτι και να είναι μαλακά τα γόνατα. Αν δεν μπορείτε πάλι, δηλαδή πονάνε πάρα πολύ οτιδήποτε, ξαπλώστε τελείως κατάχαμα
πότε θα κάνετε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε για αρχή σε θέση γονάτισης. Προσέχω το χέρι μου να είναι μία ευθεία με τον ώμο, καρπός και ώμος, και γόνατα με ισχύο, δηλαδή μην είστε εδώ, ούτε εκεί πέρα τι ωραία χαλαρά. Εντάξει, σφίξτε σωματάκι και δεξί πόδι, το άλλο. Ανεβαίνει πίσω, ανοίγει πλάι. Το κάνω και εδώ. Ανεβαίνει πίσω, ανοίγει πλάι. Προσπαθείς όταν ανοίγεις το πλάι να μην μου κατεβαίνετε και μου κάνετε αυτό το πράγμα. Ανοίγει και εγώ μένω όσο μπορώ σταθερή. Εντάξει. Έτοιμες είστε, μόνο δεξί, δεν θα πάμε αριστερό. Έτοιμες είστε, στη 3, 2, 1, φύγαμε. Μπράβο. Πίσω και πλάι. Πίσω και πλάι. Σφίξτε καλά γλωτούς, προσπαθήστε να μην σπάει πολύ η μέση σας, ειδικά στο πίσω. Και αν πονέσουν οι καρφοί, μπορείτε να κατέβετε στους πίξεις και να κάνετε το ίδιο. Με σφιχτούς γλωτούς όμως, να μην θέλετε πίσω από πώς. Χαλαρή η ώμη σας, δεν μειώνω το βάρος στα χέρια και στα πόδια. Πίσω και πλάι. Μαρία, σήκωσε μου λίγο κεφαλάκι. Εκεί. Ωραία. Ένα τελευταίο. Και παίρνω μια ανάσα, λίγο να χαλαρώσουν χέρια και φεύγω από την άλλη πλευρά, το άλλο πόδι ακριβώς το ίδιο. Έτοιμες είτε σκεφτείτε και φύγαμε. Αναπέτε. Προσπαθήστε κεφαλάκι να είναι στην ευθεία της ποδηλικής στήλης, να μην κρέμεται κάτω το κεφάλι. Ναταλή, τι πήγες? Ναταλή, δεν πιστεύω να λουφάρεις. Εντάξει, κοίς. Και χαλαρώνω. Χαλαρώστε εσείς, λέω εγώ. Λοιπόν, θα κατέβουμε τώρα σανίδα χαμηλή και θα πηγαίνουμε δεξιά-αριστερά τη λεκάνη μας, μία από τη μια και μια από την άλλη. Μια από τη μια και μια από την άλλη. Άμα δεν μπορώ να το κάνω αυτό καθόλου ή ζορίζομαι ή οτιδήποτε, μένω σανίδα σταθερή. Και αν πάλι δεν μπορώ να το κάνω αυτό, θα απλώσετε λίγο τότε, θα σας δω εγώ και πώς θα κάνετε. Εντάξει, ετοιμαστείτε, φτιαχτείτε και φύγαμε. Μπράβο. Φίξτε το σωματάκι. Πάμε. Μ' αρέσει, εντάξει. Ωραία. Φίξτε σώμα να μην φεύγει. Πάνε, εντάξει. Πάνε, πολύ μ' αρέσει. Αυτά είναι. Και χαλαρώστε. Πανίσαι σε φάση τώρα, τι μου λέει αυτή, εντάξει, καλά, κάτι να κάνω εγώ τώρα αυτό. Και άφηνε αυτήν εκεί πέρα, θα να πηγαίνει δεξιά-αριστερά. Όχι, εντάξει, τα έκανε, δεν μπορώ να πω, όχι, τα έκανε. Λοιπόν, ξαναπάμε θέση γονάτιση. Είπαμε, λίγο θα ζοριστούμε τώρα, λιγάκι. Πατάω πόδια και αυτό που θα κάνω το εξής. Ανεβαίνω και κάνω το ίδιο πράγμα, δηλαδή φέρνω πόδι μπροστά. Είτε ακουμπάνε τα γόνατα, είναι λίγο πιο εύκολο γιατί θα ξεκουραστείτε, είτε τα πόδια είναι στον αέρα, δηλαδή τα γόνατα εδώ είναι στον αέρα. Ουσιαστικά περπατώ.
Εντάξει, μπροστά πόδι, χωρίς όμως να χαλάσω το υπόλοιπο σώμα. Χωρίς, ας πούμε, να σηκωθεί ψηλά ο πόδι ή να φύγω εγώ μπροστά εκεί πέρα. Τα χέρια μου είναι σταθερά. Όλη η κίνηση γίνεται από τα πόδια. Μπρος, μπρος, πίσω, πίσω. Ή μπρος, μπρος, πατάω. Πίσω, πίσω, τεντώνω. Ό,τι θέλετε εσείς. Μετά το συνδυασμό να θα κάνετε. Ετοιμαστείτε σε 3, 2, 1. Φύγαμε. Πίσω, πίσω, μπρος, μπρος. Το λέω για όσες κάνουν το γρήγορο, Όσες δεν κάνουν το γρήγορο, χαλαρά. Ό,τι κάνετε εσείς. Μπράβο. Μπράβο. Μπορείτε, αν θέλετε, και λίγο πιο πάνω το ποπό, άμα ζορίζετε πάρα πολύ. Ωραία. Ξαναλέω, μπορείτε να αφήνετε κάτω τα αγώνητα για να παίρνετε μια νοσούλα. Δεν χρειάζεται να ζορίζεστε άμα δεν μπορείτε. Δύο ακόμα, καρφαλώματα. Και χαλαρώνω. Μία τελευταία σκισούλα. Προτελευταία. Προτελευταία. Λοιπόν, σανίδα ψηλή και σκαρφαλώνουμε, αλλά αντί να έχει το πόδι μπροστά, έχετε διαγώνια. Εντάξει. Χωρίς τώρα να κάνω ό,τι έκανα πριν, περπατητό. Λίγο πιο γρήγορο, αν μπορώ. Διαγώνια, γόνατο έρχεται στο fly. Ετοιμαστείτε, φτιάχτε, είπαμε, αν δεν μπορείτε, ξαπλώνετε κάτω. Εγώ να σας πω τι να κάνετε. Εσείς θέλετε. Σε 3, 2, 1, φύγατε. Πάμε. Μπράβο, διαγώνια μέσα. Μπράβο. Δεν τρέχω να σου πω ότι θα κουραστείς. Αλλά μ' αρέσει. Συνέχισε. Άρα θα κουραστείς. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ωραία. 5, 4, 3, 2, 1. Χαλαρώστε. Λοιπόν, χαλαρώνετε, τεινάξτε χεράκια, πάρτε τις ανασούλες σας. Και λέω εγώ τώρα τον ωραίο μας τον συνδυασμό. Τέλειο, τέλειο. Λοιπόν, αν δεν μπορέσετε, αν κουραστείτε, αν οτιδήποτε, θα σας δείξω τι να κάνετε. Ξεκινάμε με την ασκησούλα αυτή, οκ. 2 φορές το ένα πόδι, 2 φορές το άλλο πόδι. Άρα, πάνω και πλάι, πάνω και πλάι, αλλάζω πόδι, πάνω και πλάι, πάνω και πλάι. Έρχομαι εδώ, πατάω, πατάω, περπατώ, περπατώ. 2 φορές και αυτό. Και αφού το κάνω, 10 φορές σκαρφαλώνω διαγώνια. Και αφού σκαρφαλώσω και 10 φορές διαγώνια, κατεβαίνω σανίδα χαμηλή και κάνω και 4 φορές ποπό δεξιά-αριστερά. Και ξανά από την αρχή. Εγώ θα ξεχάσω και τη σειρά που θα κάνω, να ξέρεις. Ρούνα, κάτι λες τώρα, εσύ περίμενε γιατί δεν σ' ακούω εγώ όμως. Για πες. Λέω τη σειρά να μας κάνεις είναι τόσο, εγώ θα ξεχάσω και τη σειρά που τα κάνουμε, όχι να τα κάνω μόνο. Εντάξει. Σειρά πόσα είναι. Ναι. Θα κάνω 2, 2, 2, 2, 2 εδώ, 2 εδώ. Περπάτημα, όταν λέω περπάτημα, 2 τι είναι? Τεντώνω, τεντώνω, λυγίζω, λυγίζω 1, τεντώνω, τεντώνω, λυγίζω, λυγίζω 2. Οκ. Μετά το σκαρφάλωμα 10 και μετά το χαμηλό. Θα σας το λέω εγώ που τα κάνουμε και ταυτόχρονα όλες μαζί. Ετοιμαστείτε, φτιαχτείτε. 3, 2, 1, πήγαμε δεξί. Πίσω και πλάι. Πίσω και πλάι. Αριστερό. Πίσω και πλάι. Πίσω και πλάι. Περπατώ. Τεντώνω, τεντώνω, μαζεύω, μαζεύω. Τεντώνω, τεντώνω, μαζεύω, μαζεύω. Τεντώνω, μένω και σκαρφαλώνω διαγώνια 10. 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, γόνατα κάτω, σανίδα χαμηλή, πήγαμε 4 φορές δεξιά-αριστερά. 2, 3, 4 και ξανά από την αρχή. Πάμε δεξί, πίσω, διπλά. Μπράβο. Πίσω, διπλά. Αριστερό, πίσω και πλάι. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε γρήγορα για να κάνετε πολλά. Σταθερά, ήρεμα, περπατώ με το θείο. Μπράβο, σκαρφαλώνω 10 διαγώνια. Και τελευταίο, σανίδα χαμηλή, δεξιά, αριστερά ή λεκάνη. Και ξανά από την αρχή. Σε θέση γονάτισης. Πήγαμε 2 φορές ακόμη. Δεξί, πίσω και πλάι. Αριστερό, πίσω και πλάι. Περπατώ 2 φορές. Στο ρυθμό σας. Όποια δεν αντέχει, ξαπλώνει, κάνει ραχιαίους. Καρφαλώνω 10. Τέσσερις φορές ποπούν, φανή, φανή. Εδώ, και θα ανεβάζει και κατεβάζει γόνατα. Μπράβο, με πολύ καλά στις πότα θα κάνει. Πάμε, ένα τελευταίο. Δεξί, πίσω και πλάι. Μπράβο. Μαριά, κοίτα κάτω, κοίτα γλυκούς και ανέβαινε χαλαρά. Κοίτα όμως κάτω, μόνο κάτω, το στρώμα. Ενώ μη σηκώνεις κεφάλι. Πάμε. Μπράβο. Μόλις τελειώσετε αυτό που κάνετε, χαλαρώνετε. Πίσω διατασούλη. Μαράκι, χαλάρωσε κι εσύ. Εντάξει, ζείτε. Ζείτε, μπράβο. Να κάνουμε και μια σανίδα. Όχι τώρα. Θα ξεκουραστούμε τώρα, σε λίγο θα την κάνουμε τη σανίδα. Ειρήνη πρέπει να φυγεί. Ειρήνη, να σου πω, κάνε διατασούλες. Κάνε έστω 2 λεπτά λίγο χεράκια, λίγο ποδαράκια, λίγο να μην είναι αυτό, εντάξει. Οι υπόλοιπες δεν έχετε να πάτε πουθενά, έχετε να πάτε, όχι, θα κάνετε τη σανίδα σας, κανονικά. Μπράβο. Καθίστε, τεντώστε και ποδαράκια, πέστε και μπροστά, πιάστε και δάχτυλα, τραβήστε. Λοιπόν, θα κάνετε ό,τι σανίδα θέλετε εσείς. Θέλετε ψηλή, θέλετε χαμηλή, θέλετε πλαγιασή, ό,τι θέλετε εσείς. Προσπαθήστε να μείνετε, δηλαδή, αν επιλέξετε ψηλή, να μείνετε ψηλή ή να κάνετε μία αλλαγή. Δηλαδή, μην αλλάζετε κάθε 15 δεύτερα ή κάθε 30 δεύτερα, δεν ξέρω κι εγώ τι. Εντάξει. Θέλει καμία να δείξει τη σανίδα. Ωραία. Και όποια δεν μπορεί να κάνει σανίδα ή όποια κουραστεί στο ενδιάμεσο ή οτιδήποτε, ξαπλώστε και κάντε ραχιαίους. Κυριακούς κάναμε πολύ, ραχιαίους κάνετε. Άμα δεν. Λοιπόν, ετοιμαστείτε. Τελευταία σκησούλα. Με 3, 2. Να σας πω κάτι όμως. Γκρινιάζετε, αλλά όλες πανέτοιμες είστε για να κάνετε τη σανίδα. Σε 3, 2, 1. Φύγαμε.
Φανή, σήκωσε μου λίγο ποπό. Ποπό, θα σου πάρει. Εκεί. Μην κατέβεις. Μαράκι, κατέβασε το ποπό εσύ. Εκεί, εντάξει. Μπράβο, κορίτσι. Σφίξτε σωματάκι, αναπνέετε. Πάνε τα 32, περάστε. Αν κουράζεστε και θέλετε να κατέβετε, μην χτυπάτε κάτω τα γόνατα, σιγά σιγά. Γονατάκι να κατέβετε. Σταυρούλα, κατέβασε το πό. Εκεί. Μπράβο. Προσέξτε να μην κάθεστε πάνω στους ώμους σας, ειδικά όσες κάνετε σανίδα χαμηλή. Το βάρος σε όλο το σώμα. Πάει το 1 λεπτό, ένα ακόμα. Τίποτα. Μη ζορίζεστε αν δεν μπορείτε. Μαράκι, φέρε γόνατα λίγο πιο, αγκώνα λίγο πιο πίσω. Να έρθει ο αγκώνας στην ευθεία του ώμου. 30 τελευταία δευτερόλεπτα. Όλα πολύ ωραία κάνετε. Δέκα δεύτερα. 3, 2, 1, χαλαρώστε. Μπράβο, κορίτσια. Εδώ στα χεράκια. Πέστε και μείνετε. Εδώ στα χεράκια καλά, να νιώσετε πίσω να σας τραβάει. Ωραία, ανεβαίνουμε. Σταθόμαστε στο πλάι. Στηριζόμαστε αγκώνα. Κάνουμε πόδι, τραβάμε. Προσπαθήστε όμως μην κάτσετε πάνω στον ώμο σας. Χυλά. Πιάνω ποδαράκι, τραβώ ψηλά. Αν δεν μπορώ, το πιάνω από κάτω. Πάλι όμως χωρίς να πέσω πάνω στον ώμο μου. Ψηλά. Ωραία, ανεβαίνω, το πόδι που είχατε εντωμένο, μένει και πέφτει πάνω του. Αυτό πλάι. Και την άλλη. Πήγαμε, στηρίζομαι. Κάνω, τραβάω. Πήγαμε ψηλά.
Ωραία. Τεντώνω ποδαράκι και πέτω από το πλάι. Να νιώθετε εδώ δηλαδή να σας τραβάει στο πλάι. Πρώτα από πάνω το χέρι. Ανοίγετε. Ενώνουμε ποδαράκια, έξω το στήθος, πίσω η όμιξη, ο κορμός, πάνω κάτω ποδαράκι. Άμα δεν σας βολεύει πολύ, πηγαίνετε τα λίγο πιο μπροστά. Εντάξει, ό,τι βολεύει. Και πέφτω μπρος και με τους αγκώνες πιέζω πόδια, όχι. Υπερβολές, χαλαρά. Ωραία, ανεβαίνω, κλείνω ποδαράκια, τεντώνω, χτυπώ πάνω κάτω. Και φύγαμε χέρια ψηλά. Καθίστε όπως βολεύεστε. Θέλετε το κλαδόν, θέλετε συντομένα πόδια, όπως θέλετε, δεν πειράζει καθόλου. Πιάνω χεράκια, τον καρπό τραβώ στο πλάι. Και την άλλη. Συντώνω χεράκια ψηλά, εισπνούλα. Ανοίγω, εκπνέω. Ψηλά. Ανοίγω. Και άλλη μία ψηλά. Και ανοίγω. Μπράβο, κορίτσια. Υπέροχες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστούμε. Bye. Καλή συνέχεια.